Το Nanook of the North του Robert Flaherty, που κυκλοφόρησε το 1922, θεωρείται το πρώτο ντοκιμαντέρ στην ιστορία του κινηματογράφου. Η ταινία ακολουθεί τον Ινούιτ κυνηγό Νανούκ και την οικογένειά του στον Αρκτικό Βορρά, αποτυπώνοντας υποτίθεται την καθημερινή της ζωή. Όμως πίσω από την επιφάνεια της αυθεντικότητας αποκαλύπτει μια σκηνοθετημένη πραγματικότητα. Ο Flaherty δεν καταγράφει απλά κατασκευάζει εικόνες που τακλούν το δικό του βλέμμα στον άλλο. Παρακάτω θα δούμε σκηνές από την ταινία που μας αποκαλύπτουν το γεγονός ότι ήταν σκηνοθετημένη. Η σκηνή με το γραμμόφωνο αποτελεί χαρακτηριστικό παράδειγμα. Ο Νανούκ γελά και δαγκώνει το δίσκο, σαν να μην γνωρίζει τη χρήση του. Ο Flaherty τον παρουσιάζει ως Noble Savage, τον ευγενή άγριο που συναντά για πρώτη φορά τη δυτική τεχνολογία. Στην πραγματικότητα, οι Inuit είχαν ήδη έρθει σε επαφή με τέτοια αντικείμενα. Εδώ γίνεται σαφές ότι έχουμε μια απεινόμενη mise-en-scène, μια σκηνοθετημένη αυθεντικότητα. Το ίδιο ισχύει και για το Igloo. Η κατασκευή που βλέπουμε στην ταινία δεν είναι αυθεντική. Πρόκειται για ένα μεγαλύτερο Igloo με ανοιχτή σκεπή, ώστε να χωρέσει η κάμερα και να υπάρχει φωτισμός. Εδώ η έννοια της αυθεντικότητας υποχωρεί και να δεικνύεται η παρέμβαση του σκηνοθέτη. Το φιλμ λειτουργεί περισσότερο ως κινηματογραφική κατασκευή παρά ως εθνογραφική καταγραφή. Στη συνέχεια βλέπουμε το κυνήγι της φώκιας. Ο Flaherty ζήτησε από τους Inuit να χρησιμοποιήσουν παραδοσιακά μέσα, ενώ τη δεκαετία του 1920 βασίζονταν ήδη σε όπλα. Πρόκειται για χαρακτηριστικό παράδειγμα σάλβας εθνογραφή, τη τεχνητή διάσωση ενός παρελθόντος που έχει χαθεί. Παράλληλα δημιουργεί ένα ψευδές ethnographic present, παρουσιάζοντας το παρελθόν σαν να είναι το παρόν. Η ταινία ολοκληρώνεται με μια σκηνή οικογενειακής αλμπορής μέσα στο Igloo. Η οικογένεια αποπνέει σταθερότητα και ενότητα, αλλά παραμένει σκηνοθετημένη. Ο Flaherty προβάλλει μια ιδεαλισμένη σχεδόν μυθική εκδοχή της Inuit οικογένειας, αφήνοντας εκτός κάδρου τις πραγματικές κοινωνικές και πολιτισμικές διαστάσεις της ζωής τους. Το Nanook εν τέλει είναι αναμφίβολα ορόσημο στην ιστορία του κινηματογράφου, ωστόσο πίσω από την αισθητική του δύναμη κρύβεται μια φτωχή εθνογραφία. Η ταινία αποκαλύπτει περισσότερο το βλέμμα του Flaherty πάνω στους Inuit παρά την ίδια την πραγματικότητά τους. Πρόκειται τελικά για κινηματογραφική μυθοποίηση και όχι για έγκυρο ανθρωπολογικό ντοκιμέντο.